Έχουμε το μεγάλο θέμα. Τελικά υπάρχει ορμονική πρόκληση σπερματογέννησης ή είναι ένα παραμύθι? Έχω κάτι που να αλλάζω διαφάνειες και να δείχνω. Πάντως είναι αλήθεια ότι αυτό το περιστατικό περιέχει στοιχεία πολλά μέσα. Είναι σχεδόν αδύνατο να τα βρείτε αυτά σε ένα μόνο περιστατικό. Απλά ήθελα να κάνουμε μια έτσι σφαιρική προσέγγιση των πραγμάτων σε ένα περιστατικό αζωοσπερμίας. Γι' αυτό και μπήκανε στοιχεία μέσα όπως ο διωθικός υπέρηχος, όπως γιατί δεν έγινε πιο πριν το υπερηχογράφημα, που ήταν και στοιχεία τα οποία έτσι έπρεπε λίγο να το κοινό να το ιντριγκάρουν και να πούν, να πεταχτούν και να πούν, μα γιατί διωθικό υπέρηχο? Θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά τον καθηγητή του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου, κύριο Δημήτρη Χατζηχρήστου, για την χαρά και την ευκαιρία που μου έδωσε να βρεθώ εδώ σήμερα και να τον συγχαρώ για αυτές τις εκπαιδευτικές δραστηριότητες, οι οποίες διαχέουν την γνώση η οποία κερδίζεται από έρευνα και εφαρμόζεται από το κλινικό έργο στον ασθενή. Ο τίτλος είναι «Η ορμονική πρόκληση στη σπερματογένεση δεν αποδίδει». Και επειδή προβλέπω, χωρίς να έχω μιλήσει ούτε με τον κύριο Γουλή, ούτε με τον κύριο Δημητριάδη, ότι σαν ορμονική πρόκληση θα μας παρουσιάσουν και θα τα συζητήσουμε όλοι, τα αποτελέσματα εξωγενούς χορήγησης ορμονών, αυτό προβλέπω, η ορμονική πρόκληση μπορεί να είναι χορήγηση ουσιών οι οποίες δεν είναι ορμόνες, αλλά οι οποίες αλλάζουν τις ορμόνες και υπάρχουν και αυτές οι μελέτες μπορεί να συζητηθούν σε άλλο φροντιστήριο. Προχωρούμε. Αρχίστε. Εγώ θα σας υποστηρίξω την άποψη ότι η ορμονική διέγερση πραγματικά δεν έχει κανένα νόημα να δοθεί. Είναι στα πλαίσια ενός debate, έτσι όπως καταλαβαίνουμε. Εδώ είναι η σύγκρουση συμφερόντων μου με την εταιρεία Lilly. Έχουμε και λέμε ότι από τα guidelines, τα ίδια τα guidelines, μας λέει ότι οι ασθενείς με υπογοναδισμό, έτσι, υπογοναδικό υπογοναδισμό, αν χορηγήσουμε κάποιες ορμόνες όπως η human chorionic gonadotropin μαζί με την FSH, θα μας είναι απαλλήλως χρήσιμες στο να κάνουμε έναρξη της σπερματογένεσης. Αυτό είναι γεγονός. Αυτό δεν μπορούμε να το αφισβητήσει κάποιος σε κάποιο debate. Επίσης, ασθενείς με secondary hypogonadism θέλει χορήγηση treatment εάν για την περίοδο κατά την οποία προσπαθεί να κάνει παιδί. Και τέλος, αυτή η θεραπεία δεν μπορεί να συσταθεί σε οποιοδήποτε άνδρα, παρά μόνο όταν αυτός μας ζητήσει, όταν έχει προβλήματα υπογονιμότητας και τον ενδιαφέρουν αυτά τα προβλήματα υπογονιμότητας. Και τελειώνοντας με τα guidelines, είναι ξεκάθαρη η εικόνα, με grade of recommendation B και A αντίστοιχα, ότι το human chorionic gonadotropin μπορεί να συσταθεί μόνο σε ασθενείς υπογοναδικούς με ταυτόχρονο πρόβλημα αναπαραγωγής, ότι θέλουν δηλαδή να κάνουν παιδιά και ότι υπάρχει αυτή η θεραπεία. Επομένως, έχει θέση. Μα εγώ είμαι εδώ για να υποστηρίξω ακριβώς το ανάποδο. Και η ουσία είναι ακριβώς εδώ πέρα. Φώτη, διάβασε και την τελευταία σειρά των guidelines εδώ πέρα. Ναι. Testosterone replacement is strictly contraindicated for the treatment of male infertility. Παράκληση, να μην ξαναδώ συνταγή. Λοιπόν, είναι αλήθεια λοιπόν ότι η ορμονική διέγερση έχει θέση. Τι ήρθα εδώ να κάνω? Το πρόβλημά μας είναι ότι αυτά τα ποσοστά είναι πολύ λίγα ποσοστά. Είναι μόλις 1-2%, 3% των περιπτώσεων υπογονιμότητας οι οποίοι θα αντιδράσουν καλά στην σπερματογένεση. Όταν λέμε, όπως πολύ σωστά είπε ο καθηγητής, ο κ. Σοφικίτης, όταν θέλουμε να τονώσουμε με ορμόνες, θα μιλήσουμε για γοναδοτροπίνη, για γοναδοτροπίνη releasing hormone, για γονοδοτροπίνες, αντιστρογόνα και αρωματάσε. Και υπάρχουν και χειρισμοί όπως thyroid hormone ή με την βρωμοκρυπίνη, όπου θα αναιρέσουμε τη δράση άλλων ορμονών κτλ. Θα μας πει και στη συνέχεια ο κύριος Γουλής. Αλλά στα πάρουμε ένα-ένα. Με το GNRH.
Τι έχει δει, έχουμε δει ότι, μας το είπαν και τα guidelines εξάλλου, είναι αποτελεσματικό για τον υπογοναδικό υπογοναδισμό. Αλλά οι μελέτες έχουν αντικρουόμενα αποτελέσματα. Υπάρχουν παλιές μελέτες εδώ πέρα, διότι είναι ένα φάρμακο παλιά που έχει μπει από παλιά στην αγορά. Έχουμε μόνο δύο μικρές control μελέτες που δεν έδειξαν σημαντική βελτίωση στις πνευματικές παραμέτρους. Επομένως, καταλήγουν έγκυρα συγγράμματα να λένε ότι δεν υπάρχει μεγάλη αύξηση στα pregnancy rates, γιατί ο άρρωστος, ο υπογονικός, το υπογόνιμο ζευγάρι δεν έρχεται σε εμάς να διορθώσει τη σπερματογένεση του σύζυγου. Ούτε καν τον ίδιο τον σύζυγο τον ενδιαφέρει αυτό. Έρχονται για να κάνουν παιδί. Το παιδί τους ενδιαφέρει. Άρα, σαν pregnancy rate, δεν μας προσφέρουν κάποια βοήθεια, επομένως δεν δικαιολογούνται η χρήση τους. Εάν πάμε στο επόμενο κομμάτι, το πιο σύγχρονο, ας πούμε, που έχουν γίνει πολλές μελέτες και σύγχρονες μελέτες από το Φορέστα για τη χορήγησή τους. Εάν πάρουμε τις παλιότερες μελέτες, μένω εγώ στις παλιότερες μελέτες, τόσο στις χορήγησης human chorionic gonadotropin και human menopausal gonadotropin έχουν αντικρουόμενα αποτελέσματα. Σε μία μοναδική μεταανάλυση που έγινε, έδειξε μία αύξηση μόλις 9% σε pregnancy rate. Μετά από τρίμηνη χορήγηση GnRH treatment. Και μελέτες με GnRH treatment σε άνδρες με ίξι δεν έδειξαν σημαντική βελτίωση ό,τι αφορά τα pregnancy rate, λέει ο Ασκενάζη και ο Μπατσέτη. Άρα εδώ πέρα είμαστε λιγάκι, αν εξαιρέσουμε δηλαδή το κομμάτι των υπογόνιμων, όλοι οι άλλοι δεν θα έχουμε κάποιο σημαντικό όφελος. Το ίδιο και στα... Συγγνώμη, νομίζω όμως ότι ο τρόπος που τα λες, Φώτη, είναι... Πρημοδοτεί τον κύριο Γουλή αυτή τη στιγμή και όχι τη θέση σου. Πρημοδοτώ το 1-2% των ασθενών που θα έρθουν στο ιατρείο, όχι τον κύριο Γουλή. Όχι. Δηλαδή στη μεγάλη μάζα. Συγγνώμη. Αυτή τη στιγμή παίζει ένα ρόλο. Ανεξάρτητα το τι πιστεύεις, πρέπει να αμφισβητήσεις τα guidelines, να αμφισβητήσεις τις τρεις μελέτες που δείχνουν ότι κάνουν καλό, να πεις ότι είναι εμπειρικής θεραπείας, δηλαδή να προσπαθείς να το θάψεις. Ακριβώς. Αφήστε με να τελειώσω. Πρέπει δηλαδή τον αντίπαλο να τον πλευρίσει στην αρχή φιλικά και όμορφα πριν του δώσει το τελικό χτύπημα. Όχι να είσαι επιθετικός από την αρχή να τον βάλει σε θέση άμυνας. Τα αντιστρογόνα επομένως είναι τα πιο συχνά χρησιμοποιούμενα φάρμακα. Και εδώ έχουμε έτσι το Nolvadex, το κλασικό που δίνουν όλοι οι γυναικολόγοι στους άντρες που έρχονται σε εμάς. Έχουμε βελτίωση σπερματικών παραμέτρων. Έχουμε όμως μελέτες που λένε για μη στατιστικά σημαντικές αλλαγές. Έγινε μεταανάλυση και randomized control trials, τόσο με την κλωμιφένη όσο και με την ταμοξιφένη, που δεν δείξανε τίποτα όμως ό,τι αφορά το pregnancy rate. Και σε μία μελέτη μεταανάλυση της Cochrane, πάλι που χρησιμοποίησε τόσο κλωμιφένη όσο ταμοξιφένη, και εδώ πέρα δεν έδειξε τίποτα σε ό,τι αφορά το pregnancy rate. Επομένως, ούτε και αυτά μας πείθουν ότι θα έχουν αποτέλεσμα στο υπογόνιμο ζευγάρι. Δεν θα μας φέρουν το επιθυμητό αποτέλεσμα, το οποίο ποιο είναι, η εγκυμοσύνη. Αν πάρουμε και τους αναστολείς της αρωματάσης, πολύ σωστά ο καθηγητής ο κ. Σοφικίτης είπε ότι έχουν θέση. Πραγματικά έχουν θέση σε άνδρες που έχουν λόγω τεστοστερόνης προς ιστραδιόλης λιγότερο από 10. Εδώ θα μπορούσαν να κάνουν κάτι. Οι μελέτες όμως τι λένε. Δείχνουν σημαντική αύξηση των παραμέτρων με βαριά ολιγοσπερμία. Ωστόσο όμως δεν έχουμε σαν pregnancy rate, δεν έχουμε αύξηση του επιθυμητού αποτελέσματος. Δεν μας φτάνει δηλαδή στον τελικό μας στόχο. Φτάνουμε στην πηγή, νερό δεν πίνουμε. Επομένως από τον Campbell's φαίνεται ότι αυτά εδώ πέρα, αν και είναι καλή θεραπεία όταν είναι σε ενδεδειγμένο κοινό, ασθενείς σε ζευγάρια, ωστόσο δεν υπάρχουν μεγάλα control studies. Και γενικότερα σε αυτά τα φάρμακα δεν υπάρχουν μεγάλες τυχεοποιημένες διπλές τυφλές μελέτες για να μας πείσουν για κάτι και επομένως μέχρι τότε δεν μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε. Ο στόχος της φαρμακευτικής θεραπείας του υπογόνιμου άνδρα δηλαδή... Να κάνω αυτό ένα σχόλιο για τον κύριο Δημητριάδη στο προηγούμενο slide. Άνδρας με σύνδρομο Κλενεφέλτερ μη μοσαϊκό που στην μικροτέσσερ στα καλύτερα χέρια του κόσμου είναι αρνητικός για σπερματοζωάρι. Η μόνη θεραπεία φαρμακευτική που μπορεί να δοθεί ο αρνητικός Κλενεφέλτερ να γίνει θετικός Κλενεφέλτερ για σπερματοζωάρια, δεδομένου ότι υπάρχει υπερπλασία των κυττάρων LADIC, άρα απορρίπτουμε LH, recombinant LH, HCG, είναι η αναστολή της αρωματάσης, New England Journal of Medicine. Συγγνώμη, γιατί παίρνετε το μέρος του κυρίου Γουλή τώρα, αυτό είναι τέλος bias ως διαιτητής.
Είσαστε από αυτούς που τους αγώνες του πρωταθλήματος, κύριε Σοφηγίτη, αυτή τη στιγμή. Δεν ξέρω το σχόλιο σας. Και ακριβώς. Και πάλι ο αντίλογος εδώ πέρα είναι μα πόσοι Κλάινεφέλτερ θα έρθουν στο ιατρείο μας. Είναι πολύ μικρό το ποσοστό. Μιλάμε δηλαδή για την μάζα. Επομένως, σε αυτές τις μελέτες που κοιτάνε για σαν να βρούμε κάποιο φάρμακο επιτέλους υπογονιμότητας, να μην καταφεύγουμε συνεχώς τη βιοψία για σε ό,τι περιστατικό μας έρχεται. Δηλαδή, δεν θεραπεύουμε τη γονιμότητα, θεραπεύουμε την ανυπαρξία σπερματοζωαρίων. Επιτέλους, θα μπορέσουμε να βρούμε κάποιο φάρμακο το οποίο να λίγο να μας αναστείλει, λίγο να αναγεννήσει τη σπερματογένεση. Όχι, είναι η απάντηση στην πληθώρα των ασθενών μας. Ο στόχος δηλαδή της φαρμακευτικής θεραπείας του υπογόνιμου άνδρα, ποιος είναι? Είναι να βοηθήσει το ζευγάρι να πετύχει αυθόρμητη σύλληψη. Ένα. Μπορούμε να το πετύχουμε αυτό. Ή να χρησιμοποιηθεί μια λιγότερη επεμβατική μέθοδος για τη σύλληψη, όπως είναι η σπερματέχυνση, η in vitro fertilization και όχι η ICSI. Ή τέλος, να βελτιωθεί το ποσοστό επιτυχίας σε οποιαδήποτε από αυτή τη μέθοδο. Θα υπάρξουν ποτέ μελέτες για να μας πείσουν ότι η θεραπεία αυτή βελτιώνουν ένα από αυτά τα τρία πράγματα? Δηλαδή, το πρόβλημά μας είναι ακριβώς αυτό, ότι υπάρχουν πολύ λίγες randomized control μελέτες με αποτέλεσμα να βγαίνουν συνεχώς και συνεχώς authority-based guidelines από εξειδικευμένα κέντρα ή ομάδες εργασίας που να μας λένε αυτά τα πράγματα, μη στηριζόμενοι όμως σε μελέτες, και να πέφτουν στο παιχνίδι οι γυναικολόγοι μαζί με τους βιολόγους και να τρώνε εντός εισαγωγικών τα περιστατικά, καπελώνοντας την ανδρική υπογονιμότητα, παίρνοντας με λίγα FNA τα σπερματοζωάρια. Επομένως, αυτό που θέλουμε να πετύχουμε εμείς και στην ανδρική υπογονιμότητα είναι το good medical practice. Το οποίο τι είναι? Σωστή, μία έγκυρη διάγνωση με ένα φάρμακο το οποίο να είναι ασφαλές, αποτελεσματικό και ειδικό για την νόσο. Όπως γίνεται στην κάθε περίπτωση. Μα εδώ ξέρουμε ότι το 30-40% των υπογόνιμων ανδρών πρακτικά μένει αδιάγνωστο. Επομένως, μας λείπει ένα βασικό στοιχείο. Δεν έχουμε καν διάγνωση για τι θεραπεία να μιλήσουμε. Αλλά και το υπόλοιπο ποσοστό, το 50%, γιατί το 10% ούτως ή άλλως δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα εκεί πέρα, για το 50% δεν υπάρχει κάποια ειδική θεραπεία για την νόσο αποδεδειγμένης αποτελεσματικότητας. Γι' αυτό και τουλάχιστον στην Unexplained Male Subfertility, οι αναλύσεις που γίνανε από την Cochrane Library μαζί με την NICE Guidelines και την AUA Guidelines στα Male Infertility δείχνουν ότι τόσο στο Pregnancy Outcome όσο και στο Outcome των Sperm Parameters όλοι οι ορμονικοί χειρισμοί απλά δεν έχουν κανένα όφελος. Και εκεί τελειώνω. Τελείωσα. Ο κύριος Γουλής. Να κάνουμε ερωτήσεις μετά τον κύριο. Δεν υπάρχουν ερωτήσεις. Debate και ψηφίζω με τον ίδιο. Αυτό κάνουμε. Είναι γύρω ώρες. Μάλιστα. Και ως που να πάρει τον λόγο ο κύριος Γουλής. Το σπαθί σας, κύριε. Μην πάρετε μέρος κάποιου. Στο τέλος θα σχολιάσεις κάποιον. Μην πάρετε. Έτσι, η μην είσαστε καθιστός Μαρινάκη. Ας ακούσουμε λοιπόν τον κύριο Γουλή. Συμφωνώ με τον καθηγητή της Θεσσαλονίκης. Αυτό το σχόλιο μου το έκανα αφιερωμένο στους δύο φίλους που πήγανε στο Μάντσεστερ για το καθεστώς Μαρινάκη. Ξέρουν αυτοί. Γατάκια. Κυρίες και κύριοι, χαίρομαι ιδιαίτερα που μετά από τρεις εξαντλητικές συνεδρίες Evidence-Based Medicine μπαίνουμε σε μια συνεδρία όπου έχω αποκλειστικό σκοπό να πάρω το σκάλπ του κυρίου Δημητριάδη. Ποιο είναι λοιπόν το ερώτημα, αν η ορμονική πρόκληση σπερματογένεσης αποδίδει? Κύριε Χατζηχρήστο, ευχαριστώ για την ερώτηση. Πέραν πάσης αφιβολίας αποδίδει. Να δεχθώ από την αρχή ότι δεν αποδίδει σε όλες τις περιπτώσεις, αλλά σαφέστατα υπάρχουν περιπτώσεις όπου αποδίδει σε ποσοστό που προσεγγίζει το 100%. Αυτή είναι η δήλωση του συμφέροντος μου. Τι είπαμε χθες? Γενετικός άξονας, προβλήματα από επάνω, GnRH, FSH, LH, προβλήματα από κάτω, όρχης, παραγωγή τεστοστερόνης. Αν τα προβλήματά σας είναι από επάνω, βάζω τη χθεσινή διαφάνεια, δηλαδή σας λείπουν γονιδοτροπίνες, ασφαλέστατα το να δώσετε πίσω τις γονιδοτροπίνες με τον τρόπο που πρέπει, βοηθάει σε ένα ποσοστό που προσεγγίζει 100%. Αρχέτυπο, είπαμε, αυτής της πάθησης, το σύνδρομο Κάλμαν. Μου λείπουν οι γονιδοτροπίνες, δίνω γονιδοτροπίνες και ο άνδρας έχει σπερματογένεση. Άρα λοιπόν δεν χρειάζεται να απαντήσουμε καν το αν. Αυτά που πρέπει να ρωτήσουμε είναι το ποιοι και το πώς.
κάποιοι από τους άνδρες σας έχουν, που έχουν σύνδρομο Κάλμαν, μια κεντρική βλάβη, έχουν μεγαλύτερη πιθανότητα να απαντήσουν στις γονανοτροπίνες ή αν θέλετε ευκολότερα. Αν η έναρξη είναι μετά την ήδη, σας δίνω τη βιβλιογραφία, αυτός είναι ένας καλός προγνωστικός παράγοντας, παρά αν έχει ξεκινήσει το πρόβλημα προεφηβικά. Αν είναι μερικός ο υπογοναδισμός, υπάρχουν τέτοιες περιπτώσεις ακόμα καλύτερα. Αν το μέγεθος των όρχεων δεν είναι μικρό αλλά είναι μεγαλύτερο, αυτό είναι ένα καλό σημείο. Και αν έχει γίνει προηγούμενη χρήση γονατοτροπινών, αυτό είναι επίσης ένα πολύ καλό σημείο. Αυτό είναι και ένας από τους λόγους που προτιμούμε να δίνουμε γονατοτροπίνες στα παιδιά για να μπουν στην εφηβεία παρά να τους δίνουμε τεστοστερόνη. Άρα λοιπόν οι άνδρες σας θα απαντήσουν. Μπορεί να πάρει λίγο χρόνο, 6 μήνες, 1 χρόνο έως 1,5 χρόνο, αλλά θα απαντήσουν, θα έχουμε σπερματογένεση σε ένα ποσοστό που ακουμπάει το 100% και δεν χρειάζεται να κάνετε τίποτε άλλο. Πώς? Έχει μικρότερη σημασία. Προσπάθησα να τα βάλω σε μια λογική σειρά. Αν δώσετε μόνο χωριακή γονατοτροπίνη, δηλαδή μια φτηνή ελέητη στον ίδιο υποδοχέαδρα, είναι κοινός ο υποδοχέας, τότε μπορείτε να πετύχετε σπερματογένεση μόνο με τη χωριακή γονατοτροπίνη. Μπορείτε να πάτε στην πιο ακριβή συνθετική LH, όχι τόσο καλύτερα αποτελέσματα. Μπορεί να χρειαστεί να προσθέσετε και FSH στην LH, δύο γονατοτροπίνες έχουμε από πάνω, και ο φθηνότερος τρόπος που μπορείτε να το κάνετε είναι με τις κλασικές μετεμινοπαυσιακές γονατοτροπίνες. Ωστόσο, σήμερα έχουμε και συνθετική FSH όπως έχουμε και συνθετική LH. Όλα μπορούν να δουλέψουν ανάλογα με το σχήμα που θα χρησιμοποιήσετε για να κάνετε πρόκληση σπερματογένεση σε αυτούς τους άνδρες. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί, δεν το κάνουμε, και η ακριβή χορήγηση GnRH κατά παλμούς με αντλία, προσεγγίζοντας ακριβώς, προσομοιώνοντας ακριβώς την φυσιολογία, όπως ακριβώς εκρίνεται κατά όηση GnRH. Αλλά ξεκινώντας από το φθηνότερο και πηγαίνοντας σε πιο σύνθετες προσεγγίσεις, το ερώτημα δεν είναι αν αποδίδει, η απάντηση είναι αποδίδει, το ερώτημα είναι πόσο εύκολα θα αποδώσει και με ποιον καλό τρόπο. Μάλιστα, ένα άλλο καλό χαρακτηριστικό που έχουμε σε αυτές τις περιπτώσεις είναι ότι πολλές φορές, βλέπετε την τεκμηρίωση, βλέπουμε γονιμότητες. Αυτό που με ενδιαφέρει είναι το pregnancy rate. Το μόνο πράγμα που με ενδιαφέρει στην αναπαραγωγή είναι το pregnancy rate. Δεν με ενδιαφέρει να βελτιωθεί το σπέρμα. Μάλιστα, για να πάω ακόμα πιο πέρα, ούτε το pregnancy rate με ενδιαφέρει. Με ενδιαφέρει το να πάρω ένα ζωντανό παιδί στο σπίτι. Άρα λοιπόν, σε αυτή την περίπτωση βλέπετε ότι επιτυγχάνεται είτε η πρώτη εγκυμοσύνη είτε οι μετέπειτα εγκυμοσύνες με τιμές σπέρματος, εδώ έχω τη συγκέντρωση των σπερματοζωαρίων ανέμελ, που δεν θα περιμένατε εύκολα σε άλλους άνδρες. Δηλαδή βλέπετε εδώ είναι οι 100.000, το 1 εκατομμύριο, με τιμές ακόμα και κάτω του 1 εκατομμυρίου όταν επάγεται μια φρέσκια σειρά, μια νέα σπερματογέννηση, μια φρέσκια σειρά σπερματοζωαρίων με γονατοτροπίνες σε αυτή την περίπτωση. Βλέπετε πάρα πολλές γονιμότητες με αριθμούς κάτω, σε ελλείψεις με αριθμούς κάτω των 10 εκατομμυρίων. Άρα λοιπόν, αδιαφυσβήτητα, ναι, είναι αυτή η απάντηση. Αλλά δεν είναι μόνο τα σπάνια Κάλμαν που υπενήχθηκε ο κύριος Δημητριάδης, 5%, δεν είναι και τόσο σπάνια. Έχουμε και άλλα πράγματα, όπως για παράδειγμα το να έχει ο άνδρας μία υπερπρολακτινεμία. Είτε γιατί παίρνει φάρμακα, ψυχιατρικά ή κάποια άλλα, είτε γιατί έχει κάποιους υπερεφηπιακούς όγκους, πιο γνωστό το προλακτίνο. Αν σε αυτές τις περιπτώσεις δώσετε αγωνιστές ντοπαμίνης, κατεβάζετε την προλακτίνη, αποκαθίστατε ο άξονας FSH-LH, αποκαθίστατε και η σπερματογένεση και ο άνδρας μπορεί να κάνει παιδί. Να λοιπόν ένα προλακτίνωμα, μίσχος υπόφυσης, καροτίδες, φυσιολογική υπόφυση. Εδώ βλέπετε το προλακτίνωμα, έτσι, μικρό προλακτίνωμα, κάτω από εκατοστό, που έχει παρεκτοποιήσει το μίσχο της υπόφυσης προς τα αριστερά. Άρα λοιπόν, αν μπορώ και ο ψυχίατρός μου, αν πρόκειται για ψυχιατρικό φάρμακο, μου επιτρέπει να ελαττώσω το φάρμακο ή να το διακόψω σε αυτή τη φάση, η σπερματογέννηση μπορεί να υπαχθεί, μπορώ να δώσω αγωνιστές ντοπαμίνης. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα να έρθει η εγκυμοσύνη. Αν πρόκειται για προλακτίνωμα, επίσης με αγωνιστές ντοπαμίνης μπορώ να αποκαθιστήσω αιτιολογικά τη σπερματογέννηση. Θέλετε κι άλλα? Διαταραχές του θηρεοειδούς. Θα μπορούσαν οι διαταραχές του θηρεοειδούς, είτε υπέρ είτε υπό, να κάνουν διαταραχή σπερματογένεση? Η απάντηση είναι ναι, σαφώς, και σας παραθέτω αυτό το evidence και με Έλληνες μάλιστα συγγραφείς από το Endocrine Reviews πριν από 3 χρόνια. Βλέπετε λοιπόν από τον πίνακα που σας δίνω ότι τόσο ο υπερθυρεοειδισμός, θηρεοτοξίκωση, όσο και ο υπόθυρεοειδισμός διαταράσσουν όποια ορμόνη θέλετε στο γενετικό άξονα, τόσο στους άνδρες όσο και στις γυναίκες.
προκαλεί κυρίως αύξηση της τεστοστερόνης η θυροτοξίκωση και ελάττωση της τεστοστερόνης ο υποθυροειδισμός με αντίστοιχες μεταβολές της γονατοτροπίνας FSH και LH. Άρα λοιπόν δίνοντας πολύ απλά θυροξίνη στον υποθυροειδισμό και αντιθυροειδικά στον υπερθυροειδισμό, καθόλου σπάνιες παθήσεις αποκαθιστάτε τη σπερματογέννηση. Θυμηθείτε ότι στο περιστατικό βάλαμε και μια TSH ακριβώς για να πιάσουμε αυτά τα περιστατικά. Να λοιπόν να πάμε στην κλινική πράξη από την παθολογική φυσιολογία, μια σειρά από δημοσιεύσεις όπου φαίνεται ότι σε θυροτοξικούς άνδρες ή σε υποθυροειδικούς άνδρες έχουμε διαταραχή στη σπερματογέννηση. Δημήτρη, συγγνώμη, η TSH είναι αρκετή, έτσι. Η TSH είναι αρχική η αρχή. Έτσι. Μόνο TSH. Έτσι. Από εκεί και πέρα μπορείτε να κάνετε ένα υπερηχογράφημα και να μετρήσετε τα αντισώματα. Έτσι. Ταυτρία, ταυτέσσερα έρχονται τελευταίες. TSH είναι αρκετή. Και βέβαια, κύριε Χατζηχρήστου, δεν κάνει μόνο διαταραχή στη γονιμότητα, αλλά βλέπετε μια σειρά από σεξουαλικές διαταραχές, hypoactive desire, delayed ejaculation, τα οποία σαφέστατα, βλέπετε άλλη μια φορά το evidence, συνδέονται τόσο με υπέρ όσο και με υπόθυροειδισμό και βλέπετε πώς αυτά αποκαθίστανται όταν πολύ απλά δίνεται αντιθυροειδικό φάρμακο ή αν δίνεται θυροξίνη. Άρα λοιπόν, άλλη μια κατάσταση, σημαντική διαφορά, όπου μπορεί ο ενδοκρινολόγος να σας βοηθήσει. Τι έχουμε πει λοιπόν? Σύνδρομο Κάλμαν, σαφέστατα αποδίδουν οι γονατοτροπίνες, προλακτίνωμα, αγωνιστές ντοπαμίνης, υπερ-υπόθυροειδισμός, αντιθυροειδικές αγωγές. Να πάω λίγο παραπάνω. Υπάρχει και κάποιο evidence ότι σε ιδιοπαθείς καταστάσεις η χορήγηση ορμονικών σκευασμάτων μπορεί να βοηθήσει. Να λοιπόν μια βιβλιογραφία, πάλι από ελληνική ομάδα, όπου φαίνεται με endpoint το pregnancy rate, άλλη μια φορά ο σκληρός πυρήνας της αναπαραγωγής, ότι ο συνδυασμός κυτρικής ταμοξιφένης και μιας ασθενούς τεστοστερόνης μπορεί να οδηγήσει σε αυξημένο pregnancy rate. Θυμίζω λίγο την κυτρική ταμοξιφένη, ενώ ο άνδρας βγάζει κανονικά την τεστοστερόνη του, το φάρμακο μπλοκάρει τους ανδρογονικούς υποδοχείς στον υποθάλαμο και στην υπόφυση. Άρα λοιπόν νομίζει ο οργανισμός ότι δεν υπάρχει αρκετή τεστοστερόνη, γιατί είναι μπλοκαρισμένη η υποδοχή. Ενώ τεστοστερόνη σαφώς υπάρχει. Τι κάνει λοιπόν ως απάντηση αυτού του πράγματος? Αυξάνει την ενδογενή παραγωγή FSH και αυτό μπορεί να έχει μια ευεργετική δράση. Και αυτός ο μηχανισμός δουλεύει τόσο στον όρχη όσο και στην οοθήκη. Αλλά μπορεί να χρησιμοποιηθούν αυτά τα φάρμακα και στα δύο φύλλα. Συγγνώμη κύριε Γουλή, για λίγο αφαιρέθηκα στο θέμα του υποϊπερθυροειδισμού και στο θέμα της υπερπρολακτινεμίας. Δεν πρόσεξα τις μελέτες που δείχνουν τα pregnancy rates. Θα τις συζητήσουμε. Ωραία. Η τεστοστερόνη, λοιπόν, θυμάστε χθες ότι δεν δρά μόνο ως ορμόνη, αλλά δρά και ως προορμόνη. Άρα, λοιπόν, πιθανώς η μετατροπή της GHT είναι αυτή που βοηθάει. Να πάμε λίγο παραπάνω. Ακούσατε πριν από τον κύριο Σοφικίτη ότι υπάρχουν και άλλα πράγματα που δεν είναι ορμόνες, αλλά θα μπορούσαν να βοηθήσουν κάποια πράγματα. Δεν θα πάω στην τεστολακτόνη, κύριε καθηγητά, αλλά θα πάω στο ψηλότερο evidence κατά το... τις αρχές του evidence-based medicine, που είναι οι μεταναλύσεις και μάλιστα νοικοχρέη μεταναλύσεις. Να λοιπόν μια μεταανάλυση πρόσφατα δημοσιευμένη, όπου η χρήση αντιοξειδωτικών σε ανδρική υπογονιμότητα φαίνεται ότι βοηθάει. Σας δίνω λοιπόν τα απόλυτα νούμερα, odds ratio 4,85 όσον αφορά το live birth rate, παρακαλώ, με τη χρήση αντιοξειδωτικών φαρμάκων. Θα είμαι ο πρώτος που θα πω ότι τα νούμερα είναι ακόμα μικρά, αλλά τα αποτελέσματα είναι εκεί. Σαφέστατα σημαντικό odds ratio, εκτός της μονάδος, βλέπετε τη σημαντικότητα, με πολύ μικρή ετερογένεια μεταξύ των ορμονών. Επειδή τα αντιοξειδωτικά είναι μια πολύ ευρεία έννοια, μπορείτε να μας μεταφέρετε στο άρθρο αυτό το 485 σε πιο ανησυχή χειρισμό? Σε όλα. Σε όλα. Ήταν δηλαδή το σύνολο των μελετών. Μελετήθηκαν, αν θυμάμαι καλά, 17 διαφορετικά αντιοξειδωτικά, καρνιτίνη, L-καρνιτίνη, βιταμίνη C, βιταμίνη Ε, ό,τι θέλετε. Εδώ είναι το όλα αυτά θεωρήθηκαν αντιοξειδωτικά και μπήκαν μαζί, σαν να είναι ένα φάρμακο. Ρώντας όμως στον ορμονικό άξονα. Δεν ξέρω πώς δρούν. Γιατί εδώ είναι μελέτες παρέμβασης. Εκεί είναι το θέμα. Έτσι. Εκεί μας, αυτό μας και εμάς. Την παθοφυσιολογία την αφήνουμε. Εδώ είναι μελέτες παρέμβασης. Πολύ ωραία. Άρα λοιπόν, τι είπαμε σήμερα? Μια σειρά από ενδοκρινικές παθήσεις, σας τις γράφω, υπογονατοτροφικός υπογονατισμός, προλακτίνωμα, υπερ-υπόθυροειδισμός, οδηγούν με διάφορους μηχανισμούς σε διαταραχές σπερματογέννησης και σε αυτή την περίπτωση η αιτιολογική θεραπεία με απλά φτηνά φάρμακα
μπορεί να σας λύσει το πρόβλημα χωρίς να χρειαστεί να κάνει κάτι άλλο. Κύριε Σοφικίδη, νομίζω είναι φανερό ποιος κέρδισε. Δεν χρειάζεται. Να το κάνω ακόμα καλύτερο. Θα πω, κύριε Χατζηχρήστου, αυτό που λέει η διαφήμιση της Q. Πρόκληση σπερματογένεσης. Κερδίζεις. Τόσο απλά. Γι' αυτό θα ξοδέψω τα επόμενα 10 δευτερόλεπτα για να σας δείξω το αγαπημένο μου άθλημα. Ευχαριστώ για την προσοχή σας. Ναι, κάποιος σας κάρφωσε συμμαθητή σας ότι παίζατε τερματοφύλακα. Αν έχω τέτοιους φίλους, τι να τους κάνω τους εχθρούς. Λοιπόν, οι ψηφοφορίες. Δημήτρη, έτοιμος. Λοιπόν, εγώ θέλω να ευχαριστήσω γιατί ο κύριος Γουλής είναι επισκέπτης, δεν είναι ουρολόγος. Κύριε Γουλή, σας εξαντλήσαμε πραγματικά. Μεγάλη μου χαρά. Σας παιδέψαμε, αλλά ξέρετε τι πιστεύω. Με μία ομιλία μισάωρη δεν γίνεται τίποτα. Είχατε τρεις ώρες και έτσι αλλάζει μόνο το επίπεδο. Έτσι. Το εξαντλήσαμε το θέμα με τρεις διαφορετικούς τρόπους μάθησης και είναι ο μόνος τρόπος. Εμείς στο ΙΜΟΠ διαβάζουμε και περιοδικά για learning, για να δούμε, για να τα στήσουμε. Ένα τρίωρο νομίζω ότι πραγματικά μας ανεβάσατε το επίπεδο και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Το χάρηκα ιδιαίτερα. Μεγάλη μου τιμή που βρέθηκα εδώ. Λοιπόν, Δημήτρη, είμαστε έτοιμοι ή όχι? Ναι, αλλά δεν βλέπουμε την ερώτηση για να ψηφίσουμε. Άννα, είναι στη σελίδα σας, τη βλέπουν. Λοιπόν, στην πρώτη, υπάρχουν ενδοκρινικές παθήσεις όπου η πρόκληση σπερματογένεσης με ορμόνες ή αντιορμόνες αποδίδει. Ναι ή όχι. Ψηφίζουμε τώρα. Ψηφίσατε όλοι? Δεν υπάρχει δικτύο. Ορίστε. Σμιγματογόνος. Δεν μπορούμε να περιμένουμε 10 λεπτά. Λοιπόν, να σας πω κάτι για να μην καθυστερούμε το πρόγραμμα. Ήρθε η απάντηση. Ήρθε. Όχι. Όχι 100%. Λοιπόν, ψηφίστε σας παρακαλώ σε όλη τη διάρκεια του διαλύματος και όταν θα πούμε θα δούμε μόνο τα αποτελέσματα θα είναι βαλμένα επάνω. Κοίτη, ένα σχόλιο για να κλείσουμε το session. Ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Να πω όμως κάτι. Δυσκολεύομαι να τα παρακολουθήσω και μια πρόκληση ίσως να κάνει σχόλιο ο κύριος Γουλής. Κύριε Γουλή, έχω έναν ασθενή με FSH3, φυσιολογική. Τι σημαίνει αυτό? Τίποτα. Από μόνο του. Πώς μετρήθηκε αυτή η FSH? Μετρήθηκε με immunoreactivity. Μου εγγυάστε ότι έχει bioactivity 100%? Όχι. Μήπως το τελικό τεστ θα ήταν να πάρετε Leydig Kitter από για την LH, για παράδειγμα, ρουραίου, να τα υποάσετε με τον ωρό του ασθενή και τότε να αξιολογήσετε το 3 της LH. Θα ξεκινούσε. Άρα δεν θέλω να σας πω, έχουμε μεγάλα προβλήματα να κάνουμε interpretation των περιφερικών ορμονικών επιπέδων. Το συζητήσαμε χθες και έχουμε και πολύ κακούς βιολογικούς δείκτες της δράσης αυτών των ορμονών. Και πώς σας ξέφυγε, σας εκτιμώ, σας βλέπω και στο διεθνή χώρο, η μελέτη του Φορέστα, FSH υποδοχέας, πολυμορφισμός στη σερίνη, δίνει ορμόνες και όλα εξαιρετικά. Δηλαδή, η recombinant FSH βοηθάει. Σωστά. Αν υπάρχει πρόβλημα στον υποδοχέα της FSH και αυξήσει τη δόση, πας καλά και είναι τυχιοποιημένη η μελέτη αυτή. Έχετε δίκιο. Ακριβώς. Υπάρχουν μελέτες του Κάρλο Φορέστα που δείχνουν αύξηση, αλλά δεν πήγα στην... θα μπορούσα να το χρησιμοποιήσω υπέρ μου, τελείωσε το debate τώρα, την πρόκληση σπερματογένειας με γονατοτροπίνες, αλλά βλέπετε ότι το evidence δεν είναι τόσο ψηλό. Έχουμε μεμονωμένα randomized control, δεν έχουμε μεταναλύσεις, δεν έχουμε... Όπα, λοιπόν, 95%, 2% ήταν συντριπτική πλέον. Παρακαλώ αυτός ο ένας να εγκαταλείψει τη μακρινίτσα, την πορταριά. Όχι, όχι. Η ύπαρξη αζωοσπερμίας σημαίνει αυτόματα ότι η ορμηνική πρόκληση δεν έχει θέση. Όχι, 86%. Έχει θέση η πρόκληση της σπερματογένειας της ασθενής με σύνδρομο Κλάινφελτερ. Ναι, 63%. Όχι, κύριοι συνάδελφοι. Εδώ διαρριγνύω τα ημάτια μου για την τρίτη ερώτηση. Λοιπόν, θέλω το consensus και από τους δύο. Ποια είναι η σωστή απάντηση στις τρεις? Το consensus τέλειωσε η μάχη. Τώρα είναι το μήνυμα. Ωραία. Να τις δούμε τις τρεις. Να ξεκινήσω εγώ ανάποδα. Υπάρχουν... πάμε στο πρώτο.
λίγο πιο κάτω κατεβάστε. Υπάρχουν ενδοκρινικές παθήσεις όπου η πρόκληση σπερματογένεσης αποδίδει. Βέβαια, αμφιβάλλεται ότι υπάρχει έστω και μία. Επομένως, το σωστό είναι αυτό. Πάμε στη δεύτερη ερώτηση. Να δούμε λίγο τις ερωτήσεις. Δεν λέω ότι είναι για όλες, αλλά υπάρχει έστω και μία. Η ύπαρξη αζωοσπερμίας σημαίνει αυτόματα ότι η ορμονική πρόκληση σπερματογέννησης δεν έχει θέση. Σαφέστατα όχι. Κάλμαν. Αζωοσπερμικός μπορεί να είμαι. Απόλυτη επαγωγή της σπερματογέννησης με γονιδοτροπίνες. Δεν είναι για όλες τις φορές, αλλά βεβαίως υπάρχουν τέτοιες περιπτώσεις. Φώτη, συμφωνούμε απολύτως νομίζω. Εκεί σημαίνει, ναι. Να πάμε στο τρίτο. Έχει θέση η πρόκληση σπερματογέννησης σε ασθενείς με σύνδρομο Κλάιν-Εφέκτερ. Εδώ δεν νομίζω ότι σε πρωτογενή ορχική βλάβη θα είχε θέση με η αλληνοποίηση του διάμεσου ιστού με υπερπλασία των κυττάρων Leydig να κάνουμε τον οποιοδήποτε ορμονικό χειρισμό. Δεν νομίζω ότι θα είχε θέση εδώ η ορμονική πρόκληση. Νομίζω ότι η σωστή απάντηση είναι όχι. Αν θα ήθελα, μου επιτρέπετε να κάνω το σχόλιο. Η απάντηση φαίνεται να είναι όχι, αλλά δικαιολογούνται περισσότερες μελέτες. Στην πρώτη εγκυμοσύνη με εξωσωματική στο σύνδρομο Κλάιν-Εφέλτερ, Jean-Pierre Palermo, New England Journal of Medicine, 1998, σελίδα 348 νομίζω, αν θέλει να το βρει κανείς. Σε αυτό λοιπόν έχουν πάρει τεστολακτόνι, 4 ασθενείς με σύνδρομο Κλάιν-Εφέλτερ. Άρα λοιπόν ίσως δούμε να γίνω κι εγώ αιρετικός. Κύριε Χατζηχρήστου, ελπίζω να το συζητήσουμε άλλη φορά για το σύνδρομο Κλάιν-Εφέλτερ. Πρακτικά πράγματα. Αν σε έναν άνδρα ή σε μία γυναίκα δώσετε γονιδοτροπίνες, πρόκληση σε μία γυναίκα χωρίς τον άνδρα, μπορείτε να ανεβάσετε τα επίπεδα περίπου μέχρι το 25. Έτσι, από εκεί και πέρα κορύνονται υποδοχές, δεν γίνεται τίποτα άλλο. Άρα λοιπόν, αν η φύση το έχει κάνει από μόνη της, μια γυναίκα λόγω οθικικής ανεπάρκειας έχει ήδη FSH 35 και αν ένας άνδρας με Κλάιν-Εφέλτερ έχει 40, δεν θα κάνετε τίποτα με τις γονιδοτροπίνες. Ήδη η φύση έχει προσπαθήσει να τα λύσει και δεν το κατάφερε. Με χαμηλότερες γονιδοτροπίνες το συζητούμε και στον άνδρα και στη γυναίκα. Τελικά δεν απαντήσαμε στο κύριο ερώτημα όμως, στην κύρια ερώτηση. Στην ερώτηση που θέτει ο τίτλος του debate, η ορμονική πρόκληση γονιδογένεσης δεν αποδίδει. Ποιοι είναι υπέρ και ποιοι είναι κατά. Το βάλαμε και αυτό, δεν το είδα. Ορίστε. Όχι, δεν έχει νόημα, δεν... γιατί πάμε με τρεις ερωτήσεις, γιατί δεν μπορούμε να πούμε γενικά, έτσι. Οπότε νομίζω ότι ολοκληρώνουμε. Έχουμε τώρα το διάλειμμα. Δεν μου λέτε να απευθυνθώ λίγο σε αυτούς. Υπάρχει κανένας που μας παρακολουθεί? 48. Μάλιστα. Λοιπόν, άρα και στο live streaming, από όπου μας βλέπετε, από όλη την Ελλάδα, χαιρετισμούς από όλους μας. Κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα για καφέ και συνεχίζουμε με λεφαδενικό καθαρισμό. Ο κ. Δελιβελιώτης είναι έτοιμος με την ομάδα του.